Γεια σας. Ήρθα να κάνω δίαιτα. Τι γίνεται? Πού? Στη δίαιτα. Στη Τζιγαριά? Ναι. Ανέβητε. Ανέβηκα. Είμαι πολλά κιλά? Ναι. Πόσα κιλά? 3,5. Λοιπόν, για πείτε μου. Πρέπει να κάνω δίαιτα? Ναι. Τι δίαιτα να κάνω? Να τρώτε ένα χυμό, φασολάδα, φαγές και αυτά. Να, θα μου δώσετε δίαιτα? Ναι. Ευχαριστώ. Και μια κάρτα. Και μια κάρτα, δώστε μου. Να σας πληρώσω πρώτα. Ναι. Ορίστε. Πάρτε τα λεφτά σας. Θα μου δώσετε ρέστα? Ναι. Για δώστε μου. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας.